Αλλάζουμε κλίμα τώρα για να δούμε τα καλά νέα που ετοιμάζουν οι επιστήμονες για το πιο κοινό αντρικό πρόβλημα, την τριχόπτωση. Δύο μεγάλες έρευνες σε πανεπιστήμια της Αμερικής ανοίγουν το δρόμο για τη θεραπεία της φαλάκρας, καθώς στη μία από αυτές τις έρευνες βρέθηκε πρωτεΐνη που σχετίζεται με την αρέωση των μαλλιών, ενώ στην άλλη ανακαλύφθηκε η δράση δύο ουσιών που ενισχύουν την τρίχα. Να δούμε το ρεπορτάζ της Ειρήνης Ανδρουλάκη. Μάλλον αναποτελεσματικό αποδείχθηκε το γλύψιμο γελάδας, με τους επιστήμονες να ψάχνουν εδώ και χρόνια τη θεραπεία στην αρέωση του τριχωτού της κεφαλής, που ταλαιπωρεί κυρίως το ανδρικό φύλο, μάλιστα σε κάποιους εμφανίζεται σε νεαρή ηλικία. Τα τελευταία νέα για την αντιμετώπιση της φαλάκρας είναι ελπιδοφόρα και έρχονται από την Αμερική. Ερευνητές στο Πανεπιστήμιο της Κολούμπια διαπίστωσαν ότι δύο δραστικές ουσίες που μέχρι τώρα χορηγούνταν για τη ρευματοειδή αρθρίτιδα και για αιματολογικές παθήσεις, όταν εφαρμοστούν τοπικά στο δέρμα, αναστέλνουν τη δράση των ενζύμων της οικογένειας και έτσι ξυπνούν την τρίχα που βρίσκεται σε ανάπαυση μέσα στο θύλακα. Αυτό το επιτυγχάνουν με την αφύπνιση των τριχοθυλακίων, δηλαδή με το γρήγορο πέρασμα από τη φάση της ανάπαυλας στη φάση της ανάπτυξης. Αυτό δεν το είχαμε δει με κανένα άλλο φάρμακο μέχρι τώρα. Όπως μας εξηγούν οι επιστήμονες, αυτό θα μπορούσε να είναι ένα όπλο για την καταπολέμηση της φαλάκρας, αφού οι ουσίες αυτές δεν αφήνουν την τρίχα να εξασθενήσει και σε σύντομο διάστημα την κάνουν πιο δυνατή. Παράλληλα, ο εντοπισμός από ερευνητές στο Πανεπιστήμιο της Πενσιλβάνια μιας πρωτεΐνης, η οποία συνδέεται με την αρέωση των μαλλιών, καθώς υπάρχει σε αυξημένα επίπεδα στους θύλακες των φαλακρών σημείων, ανοίγει το δρόμο για μια νέα θεραπεία με τη βοήθεια της φαρμακολογίας, όπως μας λένε οι ειδικοί. Δημιουργούν κάποιους μιμητές, οι οποίοι είτε πιάνουν τη θέση, να το πω έτσι, του υποδοχέα, δηλαδή την καταργούν μέσω μιας φαρμακευτικής ουσίας, είτε τη γεμίζουν με κάτι παρόμοιο, το οποίο δεν έχει ανάλογη δράση όμως στον τριχικό θύλακα, και έτσι έρχεται μεν η πρωτεΐνη, δεν μπορεί να κάνει κάτι γιατί δεν έχει πού να δεσμευτεί. Όλοι οι επιστήμονες επισημαίνουν ότι για να έχουν οι ασθενείς τα καλύτερα αποτελέσματα θα πρέπει να μπουν σε θεραπεία αμέσως μόλις ξεκινήσει η αρέωση του τριχωτού της κεφαλής, ώστε να μείνει ζωντανό το τριχοθυλάκιο.